Τιμή, δόξα και όπλα φτιαγμένα από μπρούντζο. Όταν μιλάμε για τις Μικίνες, το μυαλό μας πηγαίνει αναπόφευκτα σε έναν μεγάλο πολιτισμό που κυριάρχησε στο Αιγαίο. Σε μυθικούς ήρωες, σε ατρόμητους πολεμιστές που ήθελαν να κάνουν κάτι τόσο σπουδαίο, ώστε να τους θυμούνται για πάντα. Σκεφτόμαστε τον Τροϊκό πόλεμο. Την ημιμυθική εκστρατεία του Αχαϊκού στρατού, που έριξε την απροσπέλαστη Τρία στις φλόγες. Αλλά πριν από όλα αυτά, πριν από τις μάχες, πριν από τα έπι και τη δόξα, οι Μικίνες ήταν απλώς ένας από τους πολλούς οικισμούς της εποχής του Χαλκού στην περιοχή της Αργολίδας. Κατά την πρώιμη εποχή του Χαλκού, από το 3200 έως το 2000 π.χ. Μια μικρή κοινότητα κατοικούσε σε έναν φυσικά οχυρωμένο λόφο, στο βορειοανατολικό άκρο των πεδιάδων του Αιγαία. Παρά την εξαιρετική γεωγραφική της θέση, μεθέασε ολόκληρη την περιοχή και έλεγχο των διαβάσεων προς τον ισθμό της Κορίνθου. Οι Μικίνες ήταν μάλλον ένα ταπεινό φυλάκιο. Βρίσκονταν στη σκιά πιο σημαντικών οχυρωμένων κέντρων, όπως η Τύρινθα και η Λέρνη. Για τους κατοίκους εκείνης της εποχής δεν γνωρίζουμε πολλά. Πέρα από την υπόθεση ότι κατάγονταν από τους νεολιθικούς λαούς της Πελοποννήσου. Όμως, προς το τέλος της τρίτης χιλιετίας, κάτι αλλάζει. Ακολουθεί η περίοδος που γνωρίζουμε ως πολιτισμός της Τύρινθας, από το 2200 έως το 2000 π.χ. Τότε, η ισχυρή Λέρνη καταστρέφεται και μετατρέπεται σε έναν μικρότερο οικισμό. Η Τύρινθα, αντίθετα, δεν καταστράφηκε, αλλά πέρασε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Ο πολιτισμός της πρώιμης εποχής του Χαλκού άρχισε να συγχωνεύεται με νέα στοιχεία. Νέα κεραμική με σκούρα και ανοιχτά μοτίβα, και ένα μείγμα επιρροών που οι ιστορικοί πιστεύουν ότι γέννησαν τους πρώτους Μικηναίους. Προς το τέλος της χιλιετίας ξεκινάει η Μέση Ελλαδική περίοδος, η οποία αντιστοιχεί στη μέση εποχή του Χαλκού. Στην Αργολίδα αρχίζουν να χτίζονται ισχυρά οχυρά και οι κοινωνίες προετοιμάζονται για πόλεμο. Εκεί ακριβώς οι Μικίνες αρχίζουν να παίζουν ρόλο. Η στρατηγική τοποθεσία τους αξιοποιείται. Ο οικισμός επεκτείνεται γύρω από την Ακρόπολη και προς τα νοτιοδυτικά, όπου υπήρχε πρόσβαση σε μια πηγή γλυκού νερού. Η σημασία της περιοχής αυξάνεται σταθερά. Δεν υπάρχουν ενδείξεις για συγκρούσεις με τη γειτονική Τύρινθα ή άλλους οικισμούς. Κάτι που υποδηλώνει ότι υπήρχε κοινή διοίκηση σε ολόκληρη την αργολική πεδιάδα, ίσως ήδη από την εποχή του πολιτισμού της Τύρινθας. Γύρω στο 1800 π.χ. χτίζεται το πρώτο κυκλικό τείχος γύρω από την Ακρόπολη των Μικηνών. Στις δυτικές πλαγιές αρχίζουν και οι πρώτες ταφές σε λάκους και κυβωτιόσχημους τάφους. Πιθανότατα, εκείνη την περίοδο, οι Μικίνες είχαν εξελιχθεί σε κύρια Ακρόπολη η πρωτεύουσα του αργολικού κράτους. Στην ύστερη εποχή του Χαλκού, αυτό το κράτος θα γίνει γνωστό ως Αχία ή η Αχιάβα στους Χεταίους. Αργότερα, οι κλασικοί Έλληνες ταύτιζαν τους Μικηναίους με τους Αχαιούς. Και στις πινακίδες γραμμικής Β αναφέρεται το Αχαβία ή Αχάια, η καρδιά αυτής της περιοχής. Μια καρδιά που περιλάμβανε την Τύρινθα, το Άργος και φυσικά τις Μικίνες. Αν και ήταν σημαντική τοπική δύναμη, οι Μικίνες δεν είχαν φτάσει ακόμη στη μεγάλη τους δόξα. Η μέση εποχή του Χαλκού ήταν περίοδος όπου το Αιγαίο κυριαρχούνταν από τους Μινωίτες της Κρήτης. Ένα ναυτικό και εμπορικό πολιτισμό με τεράστια δύναμη. Ένα δίκτυο που ένωνε την Εγγύης Ανατολή με την Αιγαία θάλασσα, τη Μαύρη θάλασσα και τη Δυτική Μεσόγειο. Οι Μινωίτες ήταν επίσης φορείς πολιτιστικής επιρροής, όχι μόνο στην Κρήτη, αλλά στα νησιά του Αιγαίου, στα παράλια της Μικράς Ασίας και στη στεριά της Ηπειρωτικής Ελλάδας. Κι όμως, παρά το ισχυρό ναυτικό τους, δεν ήταν πολεμικός λαός. Η τέχνη τους δεν εξυμνούσε τις μάχες. Αντίθετα, λάτρευε τη φύση, τις γιορτές, τα έντονα χρώματα, τη θρησκεία, ακόμη και τον αθλητισμό. Ίδρυαν στρατηγικούς εμπορικούς σταθμούς, αλλά δεν γνωρίζουμε καμία πολεμική εκστρατεία ή κατάκτηση από μέρους τους. Κι όμως, αν κάποιος απειλούσε τα συμφέροντά τους, το ναυτικό τους ήταν έτοιμο να δράσει. Από την άλλη, οι Μικηναίοι ήταν φτιαγμένοι για τον πόλεμο. Η τιμή και η δόξα ήταν ο κανόνας. Αλλά ήταν και οι έμποροι, εξαιρετικοί ναυτικοί και αξιοποίησαν πλήρως το δίκτυο των Μινωιτών. Στις αρχές του 17ου αιώνα π.χ.,
κατασκευάζεται το βασιλικό νεκροταφείο του κύκλου Β. Βρισκόταν δυτικά της κύριας εισόδου, έξω από την Ακρόπολη. Εκεί θάβονταν άρχοντες, μαζί με τα όπλα τους, κοσμήματα, χρυσά και ασημένια αντικείμενα, διαδήματα. Ακόμη και ρούχα διακοσμημένα με φύλλα χρυσού. Σε έναν από τους τάφους βρέθηκε η πρώτη νεκρική μάσκα από ήλεκτρο. Οι μάσκες αυτές, σήμα κατά τεθέν πλέον των Μικηναίων, έγιναν περισσότερες, πιο περίτεχνες, όσο μεγάλωνε η εξουσία τους. Γύρω στο 1600 π.χ. δημιουργείται και ο κύκλος Α, νέο βασιλικό νεκροταφείο. Είχε διάμετρο περίπου 27 μέτρα και βρισκόταν εκτός των αρχικών τυχών. Οι ταφές πλέον συνοδεύονταν από αυθονία χρυσού, πολεμικής εξάρτησης και εντυπωσιακά σκύπτρα. Εκεί βρίσκονται και οι περίφημες χρυσές νεκρικές μάσκες. Η δύναμη των Μικηναίων άρχισε να εξαπλώνεται. Πέρα από την Αργολίδα, σε ολόκληρη την Πελοπόννησο και βαθιά μέσα στην ηπειρωτική Ελλάδα. Απουσία πολέμων εντός της Αργολίδας και η ύπαρξη ομοιόμορφου οδικού δικτύου υποδηλώνουν ότι οι Μικήνες έλεγχαν όχι μόνο την Τύρινθα, αλλά και το Άργος, την Ασίνη, τη Μηδέα, την Αυπλία, τις Κλεονές και άλλες περιοχές. Ακόμη και στη Λακωνία εμφανίζονται μικηναϊκοί οικισμοί, μικρότεροι αλλά ενδεικτικοί της επέκτασης. Ως το 1600 π.χ. υπήρχαν και τα κέντρα της Πύλου και των Θηβών, αλλά σε μικρότερη κλίμακα. Λιγότερο ανεπτυγμένα, πιο αραιά κατοικημένα, λιγότερο οχυρωμένα. Αυτό επέτρεπε στον Άνακτα, τον βασιλιά των Μικηνών, να προβάλλει τη δύναμή του έξω από τα σύνορά του, να επηρεάζει άλλους ηγεμόνες και να δημιουργεί κάτι που σήμερα μπορούμε να αποκαλούμε Μικηναϊκή Ελλάδα.